Τα πρώτα σαραντάρια του φετινού καλοκαιριού θα χτυπήσουν την Ελλάδα την ερχόμενη εβδομάδα. Θερμές αέριες μάζες από την Αφρική θα καλύψουν όλες τις περιοχές της Μεσογείου, ανεβάζοντας τον υδράργυρο στα ύψη. Το κύμα του καύσωνα θα είναι ισχυρό και θα διαρκέσει αρκετές ημέρες. Πρώτων πυλών της χώρας μας βρίσκεται το πρώτο ισχυρό θερμοκύμα για το φετινό καλοκαίρι. Έτσι λοιπόν, τις αμέσως επόμενες ημέρες ο υδράργυρος θα βρεθεί σε τροχιά ανόδου, ξεπερνώντας τοπικά ακόμη και τους 40 βαθμούς Κελσίου. Οι πιο δύσκολες ημέρες φαίνεται πως θα είναι η Παρασκευή και το Σάββατο, όπου ίσως συναντήσουμε θερμοκρασίες κοντά στους 42 με 43 βαθμούς. Παγκοσμίως οι θερμοκρασίες κάθε χρόνο είναι γενικά υψηλότερες από τον περασμένο χρόνο. Τώρα τοπικά, όπως είμαστε εμείς εδώ στη Μεσόγειο, η περιοχή αυτή μπορεί να έχει και πιο ισχυρούς καύσωνες. Αυξημένος θα είναι και ο κίνδυνος πυρκαγιάς σε πολλές περιοχές της χώρας. Η παρατεταμένη αυτή διάρκεια υψηλών θερμοκρασιών και ξηρασίας δημιουργεί πολύ κακές πυρομετεωρολογικές συνθήκες. Οπότε, αν ξεσπάσει κάποια πυρκαγιά, θα μπορεί πολύ εύκολα να επεκταθεί. Ο πλανήτης φλέγεται από τις πρωτοφανείς υψηλές θερμοκρασίες. Ο πιο θερμός Ιούνιος όλων των εποχών, τα απανοτά ρεκόρ θερμοκρασιών και τα αλλεπάλληλα κύματα καύσωνα προμηνύουν ένα ιδιαίτερα ζεστό καλοκαίρι. Μπαίνουμε πραγματικά σε αχαρτογράφητα νερά όσον αφορά το κλίμα. Αυτές οι προβλέψεις που γινόντουσαν για αυτή την τεράστια αναπροσαρμογή του κλίματος, τις σκεφτόμαστε ότι θα γίνουν τουλάχιστον 10 χρόνια μπροστά μας, όχι τόσο. Δεν θα τις πράταμε τόσο σύντομα. Στα ανοιχτά της Ανταρκτικής, το πάχος του πάγου βρίσκεται φέτος στα χαμηλότερα επίπεδά του, ενώ στο βόρειο Ατλαντικό η επιφανειακή θερμοκρασία το Μάιο ήταν 1,5 βαθμό Κελσίου υψηλότερη από τον μέσο όρο. Everywhere is unusually historically hot. So we've had record temperatures recently in China, in North America, in Europe it's been quite hot. Αν οι προβλέψεις πραγματοποιηθούν, φαίνεται ότι προχωρούμε στο να έχουμε μέση αύξηση της θερμοκρασίας της γης κατά 1,5 βαθμό για τον επόμενο χρόνο. Καύσωνες και ξηρασία έχουν τρομερές επιπτώσεις και στις καλλιέργειες. Πάρα πολλά είδη, τόσο σιτηρά όσο και ψυχανθή, δεν θα είναι εύκολο να τα καλλιεργήσουμε. Επίσης, πιθανόν οι πολύ υψηλές θερμοκρασίες να μην μας δίνουν τη δυνατότητα τους θερινούς μήνες να έχουμε υπαίθριες καλλιέργειες. Αυτό θα δημιουργήσει και διατροφική κρίση. Με τους επιστήμονες να τονίζουν ότι γρήγορα πρέπει να ληφθούν άμεσα μέτρα προσαρμογής της γεωργίας στα νέα κλιματικά δεδομένα.